Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα τρελό βίντεο. Θα παίξουμε Forza Horizon Customs. Είναι ένα παιχνίδι. Το άρχισα λίγο χωρίς να το κάνω βίντεο για να καταλάβω πώς παίζεται. Αλλά δεν το έχω προχωρήσει πολύ, από έχω φτιάξει το αμάξι. Είναι ένα Mustang που έχω πάρει. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε, να το πάρουμε, να το φτιάξουμε μαζί. Δεν με τρέλανε πολύ, εντάξει. Αλλά είναι ένα διασκεδαστικό παιχνίδι, έχω να πω, εντάξει. Αλλά εγώ νομίζω ότι θα οδήγαγα. Και αυτά ξέρετε. Έχω φτιάξει αυτό εδώ το αμάξι. Ναι. Πάμε. Έτσι παίζεται. Είναι με τέτοια. Παίρνω